Γεια σας παιδιά, Τύρι εδώ και σήμερα θα παίξουμε ένα Natural Disaster Survival. Είπα να παίξουμε κάτι διαφορετικό, όχι πάντα φωτοφόρτιση, είναι πολύ σπιτικό, το ξέρω. Συγγνώμη αυτό, ναι σωστά. Και συγγνώμη YouTube, συγγνώμη για το copyright, δεν το πρόσεχα καθόλου. Δηλαδή δεν ήξερα το ραδιόφωνο γιατί χωρίς παρεξήγηση οι μουσικές σας είναι χάλια, δεν θα αναβάζω. Γι' αυτό και είπα να βάλω μια μουσική σαν κι αυτήν. Ναι, μουσική στο ραδιόφωνο, αν το ξέχασα εντελώς, ήταν copyright, έχεις δίκιο να μου διαγράψεις τη φωνή. Συγγνώμη τραγουδιστές, συγγνώμη YouTube, συγγνώμη και εσείς που ξέρω εγώ με βλέπετε και λέει αυτό. Έχει ένα βίντεο που δεν έχει φωνή γιατί να ακούνα. Και συγγνώμη για αυτούς που παίζω όλη την ώρα Final Fantasy και λέτε αυτός μόνο δεν με αφήνει να βλέπω τέτοια παιχνίδια. Και αυτό δεν μπορώ να το δω και δεν μπορώ να δω το βίντεο του. Συγγνώμη γι' αυτό. Τώρα είπα να παίξουμε κάτι διαφορετικό στην Survival και τα είπα όλα αυτά που ήθελα να πω. Τώρα enjoy, just enjoy το παιχνίδι. Δεν είναι από το ραδιόφωνο. Παράτα με, εγώ είμαι εδώ. Εφευγές. Να σε ρωτήσω κάτι άσχετο, εφευγές. Είπα να σε ρωτήσω κάτι άσχετο, έφευγες. Δεν νομίζω. Άντε για ναι, έφευγε. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί δεν πεθαίνουνε με κολπάκια και με γλίτσι. Φυσικά αυτό δεν νομίζω να γλίτσι, δεν ξέρω να γλίτσι. Είμαι πολύ καλός στο Natural Disaster Survival, είμαι από τους top survivors. Top survivors. Top 10 survival list. Πες μου ότι είμαι πρώτος σπίτια σας. Παμ, μπουμ, σακαλάκα, πουμ, σακαλάκα, πουμ, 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 σακαλάκα, πουμ, σακαλάκα, πουμ. Pum shakalaka pum shakalaka pum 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 shakalaka pum shakalaka pum pum shakalaka pum shakalaka pum shakalaka pum shakalaka. Μπορεί να είναι βολκάνο, μετεωρέι, μπορεί να είναι ουράνιο, φυσικά δεν νομίζω, όχι ουράνιο, μπορεί να είναι thunder, όχι thunder, μπορεί να είναι earthquake, μπορεί να είναι flash, όχι flash, αυτό μπορεί να είναι. Ή και τσουνάμι πέσει. Meteor shower. Αυτό είναι το κόλπο μου. Εδώ πέρα είναι εμένα πάντα το κόλπο μου. Ποτέ δεν πεθαίνω εδώ. Ποτέ, ούτε με acid rain, ούτε με meteor, ούτε με volcano και τέτοια. Με κανένα. Όταν είμαι σε αυτή την πίστα και έχει τέτοια, δεν πέφτει. Με τέτοια που πέφτει. Δεν πέφτει. Είναι πολύ καλή κρύψη αυτή. Είδατε, κάθε ένα έχει το κόλπο του και τον glitch του. Είμαι αρκετά κουρασμένος, γύρισα από το σχολείο πριν πολύ λίγο. Και έχω καταβασίματα και τα βίντεο. Ωραία, τώρα θα περιμένουμε να τελειώσει. Μπορεί να βαρεθείτε λίγο, αλλά θα περιμένουμε να τελειώσει. Yay, survivor! Τώρα ποιος είναι πρώτος? Εγώ είμαι πρώτος. Are you? Okay. Kidding right now. Πολύ ωραία. Πρέπει να προλάβουμε γρήγορα να δούμε τι top survivor είναι.
Φόρτ, οκ, 1, 2, 3. Πρώτος. Τι θα μου. What the heck. Πολύ σπάνια το έχω έρθει. Για να δούμε τι μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι flash food ή οτιδήποτε άλλη βλακία. Μπορεί να είναι κανένα flash food τσουνάμι. Ναι. Τέτοια. Acid Rain. Acid Rain, καλυφθείτε. Δεν έχω κάλυμα. Άσε με. Blizzard, το ξέρα. Blizzard, αφήσε με ήσυχο. Είναι Blizzard, θα πεθάνω. Γρήγορα. Πού μπορώ να μην πεθάνω, που δεν υπάρχει πουθενά, όλοι θα πεθάνουνε. Όχι. Όλοι θα πεθάνουν, τους στοιχηματίζω. Δεν υπάρχει καν τόπος για κρύψιμο. Δεν υπάρχει, πιστέψτε. Θα πεθάνετε. Στοίχημα πως όλοι θα πεθάνουν. Το στοιχηματίζω και το υπογράφω αυτό το πράγμα. Ένας επιζήγε. Ένα δωμασάκι όμως. Κι όμως ένας δωμασάκι. Δύο μόνο. Αυτοί που έχουν μπει στο όνομά τους. Are you hacking? Are you hacking? Και πες αυτό να το πω, παιδιά. Καμιά σχέση, αλλά δεν ξέρω τώρα πώς γίνεται αυτή την τύχη μου το άμεσα. Την τύχη μου. Κανένας σε μένα δεν παίρνει. Trailer park. Όπως το μπάσκετ τρέιλερ. Η τρέιλερ ενός ταινία. Άρα έτσι ζούμε. Έτσι πες τα διγεσβίστα. Η ιδέα μου που πετυχαίνει πάντα. Τι μπορεί να είναι παιδιά, flash food, τι μπορεί να είναι. Earthquake. Τώρα είναι το... Όχι, δεν είναι αυτό. Τον άλλο μπορεί να είναι. Με το server volcano. Earthquake. Quake, συγγνώμη. Ωραία προφορά αρτή. Η καλύτερη, τι να σου πω αγόρι μου. Καλύτερα θέλω να μου πούμε. Βασικά πολύ κακή ιδέα. Το αντίθετο από καλύτερο. Λοιπόν. Πάμε. Yeah. Δεν φαίνεται πολύ όμως να... Νομίζω αυτό είναι steady, είναι καθαρά εκεί πέρα, man. Αυτό να το σιγά, αυτός έχει γλιτσάρει τώρα και καλά. Όχι, δεν έχει γλιτσάρει. Φυσικά μπορεί να είναι glitch, δεν ξέρω πολύ καλά από αυτό το παιχνίδι, αυτό δεν λέω. Μπορεί να είναι glitch, μπορεί και να μην.
περιμένω πολύ ωραία εδώ έτσι. Τελείωσε και πηδήσαμε. Τώρα θα ανεβούμε εδώ πάνω χωρίς να φοβώ. Δεν προλάβαμε. Τι ευχάριστο νέο. Α, κάποιος με ξεπέρασε. Τι έκανες ρε. Εγκληματία ρε, εγκληματία. Αυτό είναι ένα έγκλημα, αυτό σαν έγκλημα. Πολύ κακό αυτό που θα την πάψει ρε. Τουλάχιστον είναι δεύτερος. Smoke weed every day. Happy home. Όχι, αυτό είναι το... δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω που είναι το παιδί. Παίζει να είναι flash food. Flash food. Βασικά, για καλώς κακός στο κόλπο μας, δηλαδή παιδιά είναι εδώ πέρα. Ακριβώς στην πόρτα για να βγούμε έξω, άμα είναι fire. Κάνα με το sour volcano, για να βγούμε έξω για fire, ή earthquake και τα λοιπά, ή rain, volcano, meteor shower και τέτοια πράγματα για μέσα. Thunderstorm! Oh, crab down, crab down, crab down, crab down, crab down. Crab down, crab down, crab down, crab down. Την έβαψα, την έβαψα, την έβαψα. Φτάσε. Α, παιδιά, βοήθεια. Επιζών κανείς, ναι, να πάει. Και δεν θέλω να είμαι και πρώτος. Τι, πώς από πρώτος ή δεύτερος κατάντησα τέταρτος, πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Ηλίος. Δεν παίζεται. Ωραία, θα χορέψουμε λίγο να το ευχαριστήσουμε το πάμε. Το μάθω και το κόμπο. E-dance. Το e-dance σου βγάζει τυχαίο. Ό,τι να είναι. Το e-dance 2 σου βγάζει αυτό. Έλα ρε φίλε τώρα. Έλα δείξ' το. Τελείωνε ρε αυτό. Και το e-dance 3 σου βγάζει αυτό. Δεν ξέρω αν υπάρχει dance 4, δεν ξέρω γιατί δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν υπάρχει καμία σχέση. Τώρα από μια high school. Όχι, αυτό δεν είναι αυτό. Α, ναι, καλός κακός. Πάμε το καλός κακός. Εκεί είναι το καλός κακός. Θα είναι κάτι τώρα, κάτι σαν flash food. Κάτι. Γιατί αυτή βάζει κάθετος. Δεν το καταλαβαίνω. Κοιτάξτε. Κάτω. Κοίτα, μόλις έγραψε go. Cash me out. How about that? I'm that. Παπαρα. Κάθετος. Άρσενε. Κάθετος και τέτοια. Το heck. Εδώ είναι το μέρος μου όπως πριν. Λοιπόν παιδιά, αυτά για αυτό το βίντεο. Μας σας κάνετε ένα like, subscribe για περισσότερα και χτυπήστε και το κουδουνάκι της εγγλυσίας στο καμπανάκι. Ναι, share με τους φίλους σας και το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε, όπως θα ειδοποιήσετε για την εκκλησία, ειδοποιήστε και αυτό. Share με τους φίλους σας, κόμμα για να με βελτιώσει και τα λέμε στο επόμενο μου βίντεο. Γεια σας παιδες. Θα το κερδίσω αυτό παιδιά, θα το κερδίσω. Δεν θα προλάβω, το ξέρω, θα το κερδίσω και το ξέρετε. Θα είμαι πολύ καλός, εντάξει, το ξέρετε. Είναι δεδομένο, έτσι. Άντε, γεια.